Σήμερα θα μιλήσουμε για το νέο μας αθλητικό πρόγραμμα, το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο και το οποίο συνδυάζει δύο πράγματα για τα οποία είμαστε πολύ παθιασμένοι σαν σχολείο. Το πρώτο είναι το χάρισμα. Πιστεύουμε πάρα πολύ στο χάρισμα του κάθε παιδιού. Είτε αυτό είναι αθλητικό, είτε είναι μουσικό, είτε είναι καλλιτεχνικό. Οτιδήποτε είναι αυτό. Το αγαπάμε το χάρισμα και προσπαθούμε, είναι δουλειά μας να το αναδείξουμε, να το ανιχνεύσουμε, να το καλλιεργήσουμε και έτσι αργότερα τα παιδιά να γίνουν πρωταθλητές σε αυτό που αγαπάνε. Αυτό είναι το ένα. Και το δεύτερο είναι ότι είμαστε πολύ παθιασμένοι με το να δημιουργούμε τους πολίτες του κόσμου. Άτομα δηλαδή τα οποία είναι έτοιμα να ζήσουν παντού, σε οποιαδήποτε πλευρά του πλανήτη, να συνεργαστούν, να εργαστούν και να διαπρέψουν. Έτσι λοιπόν, πόση άθληση πρέπει να κάνουμε? Ενώ υπάρχει συμφωνία για τους λόγους που πρέπει να ενθαρρύνουμε τα παιδιά να αθλούνται, υπάρχει μεγάλος προβληματισμός για το πόσο πρέπει να αθλούνται. Υπάρχει αυξημένη τάση τα παιδιά να εξειδικεύονται σε ένα άθλημα και να δέχονται μεγάλα προπονητικά φορτία από πολύ μικρή ηλικία. Εδώ θέλει μια ευαισθησία. Γι' αυτό είναι τόσο καλό το ότι οι σχολές Ζηρίδη έχουν αρχίσει να βάζουν μια επιστημονική βάση στα προγράμματα του αθλητισμού και να προωθούν τα πράγματα εκεί που πρέπει. Και είναι πολύ σημαντικό αυτό. Το επόμενο. Βρέθηκα σε ένα φιλικό σπίτι το καλοκαίρι το περασμένο και είδα αυτά τα παιδάκια. Και τα 5 έχουν ένα τάμπλετ και ήταν από το πρωί μέχρι το βράδυ. Ενώ έξω ήταν θάλασσα, ωραία, σπέτσες νομίζω, ήταν κάτι τέτοιο. Τι προτιμάτε λοιπόν, αυτό εδώ ή αυτό εδώ? 100% εδώ. Έστω και αν έχει τους κινδύνους του. Είναι πολύ σημαντικό που ζητάει η πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια εκπαίδευση τη βοήθεια της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης για την καλύτερη εκπαίδευση και επιμόρφωση των γυμναστών τους. Θα μιλήσουμε λοιπόν για την πρόληψη των αθλητικών κακώσεων. Οι τραυματισμοί λοιπόν είναι κάτι το αναπόφευκτο. Τόσο βλέπετε ότι συμβαίνουν σε ατομικά αλλά και σε ομαδικά αθλήματα. Συμβαίνουν πολλές φορές με την επαφή, όπου είναι κάτι που δεν μπορούμε δυστυχώς να αποφύγουμε και να αποτρέψουμε. Ωστόσο, πάρα πολλοί τραυματισμοί εμφανίζονται χωρίς επαφή, στην προσπάθεια που κάνει ο παίχτης να αλλάξει κατεύθυνση, κατά την επιτάχυνση, κατά την επιβράδυνση. Εύχομαι καλή επιτυχία στο αθλητικό πρόγραμμα και στους συντελεστές του και πιστεύω ότι θα βοηθήσει πολλά παιδιά στο μέλλον να πετύχουν τους στόχους για τους οποίους αγωνίστηκαν από παιδική τους ηλικία και στα μαθήματα, αλλά και στα δήματα που αγαπούν. Τα αθλητικά μας τμήματα, λοιπόν, για φέτος θα μπουν πρώτη χρονιά στην πρώτη γυμνασίου και στην πρώτη ηλικίου, που σημαίνει τι? Ότι έχουμε ένα τμήμα αμιγώς αθλητικό, θα υπάρχουν παιδιά που θα συμμετέχουν από μπάσκετ, ποδόσφαιρο, τένις, κολύμβηση και στίβο, όπου αυτά τα παιδιά 2 φορές την εβδομάδα θα έχουν 4 ώρες προπόνηση, όπου κατά βάση θα είναι 2 ώρες, ανάλογα βέβαια με το πώς κρίνει και ο προπονητής, τεχνική, στο άθλημα που κάνουν, και οι άλλες 2 ώρες θα είναι πρόγραμμα πρόληψης τραυματισμών, όπως επίσης, όπου συνεπάγεται και όλο το πρόγραμμα πρόληψης, συνεπάγεται και ενδυνάμωση, μυοσκελετική ενδυνάμωση, μυϊκή συναρμογή, ένα πρόγραμμα τεχνικής τρεξίματος που θέλουμε να βάλουμε στο σχολείο μας. Αυτό λοιπόν θα είναι στο γυμνάσιο και η επέκταση μετά στο Λύκειο θα προχωρήσουμε, θα γίνει 3 φορές την εβδομάδα. Θα υπάρχει η δυνατότητα στα παιδιά να έχουν πρωινές προπονήσεις. Μιλάμε για 6 ώρες πλέον προπόνηση, όπου μπορείτε να φανταστείτε πόσο σημαντικό είναι επί 6 χρόνια κάποια παιδιά να κάνουν σχεδόν σε μορφή φροντιστηρίου έξτρα ώρες προπόνηση στην τεχνική τους. Το πρόγραμμα της πρόληψης τραυματισμών, που όπως καταλάβατε όλοι από αυτά που ακούσατε από τους ειδικούς, πόσο σημαντικό είναι για την εξέλιξη και για την πορεία του αθλητή. Και το τελευταίο και πολύ σημαντικό εξίσου, γιατί όσο σημαντικό είναι να κάνουμε προπόνηση, άλλο τόσο σημαντικό είναι να τρώμε και σωστά και να παίρνουμε αυτά που πρέπει από τις τροφές, είναι ότι στο μεγάλο διάλειμμα, στη μέση της ημέρας περίπου, τα παιδιά θα έχουν ένα αθλητικό ισορροπημένο διαιτολόγιο, όπου θα υποστηρίζουν όχι μόνο το κομμάτι της πρωινής προπόνησης, αλλά και της απογευματινής προπόνησης μετά με τους συλλόγους τους. Αυτό το οποίο η συνέχεια λοιπόν είναι ότι αφού φτάσουμε και στο Λύκειο, θα έχει ετοιμαστεί ένας μηχανισμός τέτοιος, όπου από τα αθλητικά τμήματα της νέας γενιάς Ζηρίδη θα υπάρχει ο μηχανισμός ο οποίος θα οδηγεί και θα καθοδηγεί πλέον τα παιδιά στο να διεκδικούν σπουδές σε πανεπιστήμια της Αμερικής με αθλητικές υποτροφίες. Οπότε καταλαβαίνετε, βάλαμε το παιδάκι στο νηπιαγωγείο, το βγάλαμε στο πανεπιστήμιο, σε 5 λεπτά είναι όλα ok. Λοιπόν, αυτός είναι ο στόχος, αυτό είναι το όραμα και αυτό που θέλουμε να φτιάξουμε και να δώσουμε τη δυνατότητα να έχουν τα παιδιά που θέλουν να φοιτήσουν στη νέα γενιά Ζηρίδη.